Βράδυ χειμωνιάτικο, 1982. Η σκηνή του θρυλικού ζυγού στη Θεσσαλονίκη αστράφτη από φώτα και ηλεκτρισμό. Το κοινό σιωπά. Και τότε μία φωνή, βαθιά, μελωδική, πλημμυρισμένη από ανατολίτικο καημό, σπάει τη σιωπή. Η Γλυκερία ανεβαίνει στη σκηνή. Δεν είναι απλώς μια τραγουδίστρια. Είναι αποκάλυψη. Είναι κραυγή. Είναι προσευχή. Από εκείνο το βράδυ τίποτα δεν θα είναι πια το ίδιο στο ελληνικό λαϊκό τραγούδι. Η Γλυκερία Καλαναστάση, γεννημένη στις Σέρρες, κουβαλά μέσα της μια παράδοση αιώνων, τον απόϊχο της Μικρασίας, τις ανάσες των προσφύγων, την νοσταλγία που έγινε τραγούδι. Όμως, το 1982 σηματοδοτεί τη ριζική στροφή, το πέρασμα από την υπόσχεση στη δικαίωση. Εκείνη την εποχή, μεσούσης της μεταπολίτευσης και της πολιτισμικής αναγέννησης, το ελληνικό τραγούδι διψούσε για φωνές που δεν απλώς εκτελούν, αλλά εξομολογούνται. Και η Γλυκερία το πρόσφερε με τρόπο μοναδικό. Το ρεπερτόριό της, εκείνης της περίοδου, τα λιμάνια, πότε Βούδας, πότε Κούδας, η Πυρόγα, δεν ήταν απλώς επιτυχίες. Ήταν το soundtrack μιας Ελλάδας που άλλαζε. Κι αν οι στίχοι μιλούσαν για μετανάστες, ξενιτιά, χαμένες πατρίδες, η Γλυκερία τους τραγουδούσε σαν να τους είχε ζήσει όλους προσωπικά. Το κοινό δεν την άκουγε απλώς. Την ένιωθε. Και αυτό ήταν το μυστικό της. Δεν τραγουδούσε για να εντυπωσιάσει, τραγουδούσε για να θεραπεύσει. Η επιτυχία δεν άργησε να πάρει διεθνείς διαστάσεις. Στα μέσα της δεκαετίας του 80 ξεκίνησε η σχέση της με το Ισραηλινό κοινό. Μία σχέση που ξεπερνά τα συνηθισμένα. Στο Ισραήλ η Γλυκερία έγινε κάτι σαν σύμβολο. Ελληνίδα μεν, αλλά με φωνή που έκλαιγε στη γλώσσα όλων. Ερμήνευσε Χαΐμ Μωσέ, Σαρίτ Χαντάντ, τραγούδισε σε εβραϊκές συναγωγές, εμφανίστηκε μπροστά σε χιλιάδες ανθρώπους που δεν μιλούσαν ελληνικά και όμως δάκρυσαν. Η φωνή της πέρασε τα σύνορα χωρίς διαβατήριο. Μία ιεραποστολή της ψυχής. Αλλά πίσω από τη σκηνή η Γλυκερία ήταν πάντα αυτό που φαινόταν, γήινη, σεμνή, πειθαρχημένη. Δεν κυνηγούσε τα φώτα, την ακολουθούσαν. Δεν επεδίωκε τα σκάνδαλα, επέλεγε τη σιωπή. Σε μια εποχή που η δημοσιότητα γινόταν αυτός σκοπός, εκείνη συνέχισε να μελετά το ρεπερτόριο της Ρόζας Εσκενάζη, να συνομιλεί με το ρεμπέτικο, να πειραματίζεται με τα παραδοσιακά και όλα αυτά χωρίς ποτέ να προδώσει την ουσία της. Το 2000, με το άλμπουμ «Μη με ρωτάς», η Γλυκερία επιβεβαιώνει τη διαχρονικότητά της. Σε συνεργασία με νέους δημιουργούς όπως ο Αντώνης Μιτζέλος και η Ελένη Γιώγα, αποδεικνύει πως μπορεί να ερμηνεύσει το σήμερα χωρίς να προδώσει το χθες. Ο ήχος είναι πιο σύγχρονος, πιο ηλεκτρικός, όμως η φωνή παραμένει ίδια, σαν γη βρεγμένη, σαν παράθυρο σε παλιό καφενείο, σαν μυστική εξομολόγηση. Και τότε ήρθε η πανδημία. Όπως για όλους, έτσι και για την ίδια, τα πράγματα πάγωσαν. Όμως η Γλυκερία δεν σιώπησε. Μέσα από διαδικτυακές συναυλίες, μικρά βίντεο, συνεργασίες με νέους καλλιτέχνες, έμεινε κοντά στο κοινό της με τρόπο ζεστό και ανθρώπινο. Και όταν ξαναβγήκε στη σκηνή μετά την απομόνωση, ο κόσμος την αγκάλιασε σαν να μην πέρασε μια μέρα. Το 2023, μια ξεχωριστή στιγμή, η εμφάνισή της στο Ηρώδειο, μαζί με τη Συμφωνική Ορχήστρα της ΕΡΤ. Εκεί, μπροστά σε ένα κοινό εκστασιασμένο, η Γλυκερία απέδειξε γιατί θεωρείται η ιέρια του ελληνικού τραγουδιού. Δεν τραγουδούσε μόνο, ευλογούσε. Με κάθε νότα, με κάθε βλέμμα, υπενθύμιζε πως υπάρχουν φωνές που δεν είναι απλώς όργανα, είναι μοίρες. Και τώρα, στα 70 της χρόνια, συνεχίζει. Όχι με βιασύνη, όχι με φανφάρες, αλλά με το βάρος και την ευγένεια της ιστορίας. Μιλά για το τραγούδι όπως άλλοι μιλούν για πίστη. Το σέβεται, το τιμά, το μετουσιώνει σε μνήμη. Ίσως αυτό να είναι τελικά το μεγάλο της επίτευγμα. Ότι σε έναν κόσμο φασαρίας και εντυπωσιασμού η Γλυκερία κατάφερε να γίνει διαχρονική με την απλότητα της ψυχής της, χωρίς να υψώσει ποτέ τη φωνή της περισσότερο από όσο χρειαζόταν.
Και όμως, να την ακούσουν όλοι. Γιατί η Γλυκερία δεν είναι απλώς φωνή, είναι πατρίδα. Ήταν μία από εκείνες τις ήσυχες απογευματινές στη Νέα Μάκρη, όταν ο ήλιος χαμήλωνε αργά, σχεδόν ντροπαλά, πίσω από τα πεύκα. Η Γλυκερία, καθισμένη σε ένα ξύλινο παγκάκι στον κήπο του σπιτιού της, κοιτούσε πέρα προς το Αιγαίο. Δεν τραγουδούσε πια, τουλάχιστον όχι όπως παλιά. Η φωνή της, άλλοτε δύναμη που ξεσήκωνε στάδια και εκκλησίες, τώρα ακουγόταν μόνον όταν μιλούσε με τις γάτες της ή με τα λουλούδια της. Και ούτε αυτά απαντούσαν πια όπως άλλοτε. Είχε περάσει τα 70. Και μαζί με τα χρόνια είχαν περάσει και οι άνθρωποι. Ο Μάκης, ο σύντροφός της, από τα πρώτα βήματα στη Θεσσαλονίκη, είχε φύγει ήσυχα μια νύχτα του 2019, λίγο πριν αρχίσει η καταιγίδα της πανδημίας. Δεν της άφησε σημείωμα. Μόνο τη φωτογραφία τους από το πρώτο εξώφυλλο στο Ντο Ρε Μι και μια κασέτα με ηχογραφήσεις πρόβας από τον ζυγό. Ήταν μια απώλεια που δεν μπόρεσε ποτέ να εκφράσει δημόσια. Όχι από περηφάνεια, απλώς, γιατί δεν ήξερε πια πώς να τραγουδήσει τη σιωπή. Οι φίλοι της σιγά σιγά αποτραβήχτηκαν. Άλλοι στον χρόνο, άλλοι στην απογοήτευση. Ο Στέλιος Καζατζίδης, που κάποτε της είπε «Έχεις φωνή που δακρύζει τους θεούς», είχε φύγει από τη ζωή σχεδόν 2 δεκαετίες πριν. Η Χάρης, η Πόλη, ο Μητροπάνος, όλοι πέρασαν σε μια σφαίρα αναμνήσεων, σχεδόν μυθικών. Και αυτή, η Γλυκερία, ένιωθε σαν τη μόνη που έμεινε να φυλάει σκοπιά σε έναν μουσικό κόσμο που δεν υπήρχε πια. Στο παλιό της πιάνο, ξεχασμένο σε μια γωνιά του σαλονιού, υπήρχε πάντα ένα κιτρινισμένο χειρόγραφο. Ένα τραγούδι που δεν κυκλοφόρησε ποτέ. Ούτε το παρουσίασε σε κάποια δισκογραφική. Λεγόταν «Η φωνή που έκλαψε». Το είχε γράψει ο Μάνος Λοΐζος, λίγο πριν φύγει, ειδικά για εκείνη. Μα η Γλυκερία, από φόβο ή σεβασμό, δεν το τραγούδισε ποτέ δημοσίως. Μόνο τα βράδια, όταν έμενε μόνη, το ψιθύριζε στο μισοσκόταδο, κοιτώντας το φως από τα πλοία που περνούσαν στο βάθος. Στις συνεντεύξεις που σπανίως έδινε πια, απέφευγε τις προσωπικές ερωτήσεις. «Δεν είναι τα λόγια που μετρούν, είναι οι σιωπές», έλεγε με εκείνο το βλέμμα που κανείς δεν ήξερε αν έκρυβε τρυφερότητα ή πίκρα. Και όμως, κάθε φορά που ανέβαινε ξανά στη σκηνή, πλέον σπάνια, σε ειδικές εμφανίσεις, το κοινό της στεκόταν όρθιο πριν καν αρχίσει να τραγουδά. Όχι από συνήθεια, αλλά από σεβασμό σε κάτι που δεν ήξεραν πώς να ονομάσουν. Το 2024 συνέβη κάτι αλόκοτο. Ένας νεαρός συνθέτης από την Κωνσταντινούπολη, ονόματι Εμρέ Ουσλού, έστειλε στην ομάδα της μία πρόταση για συνεργασία. Είχε ανακαλύψει μία ξεχασμένη ηχογράφηση της Γλυκερίας από το 1985 σε ένα ραδιόφωνο της Σμύρνης. Ένα τραγούδι που δεν υπήρχε πουθενά αλλού καταγεγραμμένο. Ο ίδιος ισχυριζόταν πως το άκουσε μέσα σε όνειρο πριν ακόμα το βρει. Και επέμενε πως πρέπει να το ηχογραφήσουν ξανά, μαζί. Η Γλυκερία δεν απάντησε ποτέ, αλλά κάθε βράδυ από τότε ζητούσε από τη βοηθό της να βάλει εκείνη την παλιά ηχογράφηση στο pick-up. Άκουγε με μάτια κλειστά και δάχτυλα σφιγμένα. Κανείς δεν ήξερε γιατί. Στο χωριό λένε ότι κάποτε, στο παρελθόν της, υπήρχε ένας έρωτας που δεν βγήκε ποτέ στο φως. Ένας άντρας που δεν φωτογραφήθηκε δίπλα της, που δεν μνημονεύτηκε σε τραγούδια, μα του ανήκαν όλες οι σιωπές ανάμεσα στις νότες της. Ίσως ήταν αυτός ο αποδέκτης του η φωνή που έκλαψε. Ίσως γι' αυτό το τραγούδι έμεινε θαμμένο. Μια υπόθεση που κανείς δεν επιβεβαίωσε ποτέ. Κάποιοι λένε πως έχει αρχίσει να γράφει τα απομνημονεύματά της. Όχι για να τα εκδώσει. Απλώς για να αφήσει πίσω της κάτι απτό, κάτι δικό της, πέρα από τις ηχογραφήσεις και τις σκηνές. Γράφει με μολύβι σε τετράδια παλιά, σαν μαθήτρια του δημοτικού. Τα κρύβει σε ένα παλιό μπαούλο που κλειδώνει κάθε νύχτα. Όταν τη ρωτούν γιατί, λέει απλώς «Όποιος θέλει να με μάθει, ας ακούσει». Τα υπόλοιπα είναι για τα δέντρα. Μερικά πρωινά την βλέπουνε να περπατάει μόνη στον παραλιακό δρόμο,
τυλιγμένη με ένα παλτό που φαντάζει βαρύτερο από την ίδια. Δεν χαιρετά. Δεν μιλά. Κι όμως, όποιος τη δει, νιώθει ένα κάλεσμα παράξενο, σαν να πέρασε δίπλα από ένα τραγούδι που δεν έχει γραφτεί ακόμη. Και κάπως έτσι κυλάει η ζωή της γλυκερίας. Ήσυχα, σχεδόν μυστικά. Σαν να περιμένει κάτι. Ίσως μία επιστροφή. Ίσως μία τελευταία νότα. Ίσως απλώς τη στιγμή που θα ξανανοίξει το παλιό μπαούλο και ο κόσμος, για πρώτη φορά, θα ακούσει αυτό που τόσα χρόνια αρνήθηκε να υποθεί. Ή ίσως όχι. Ένα βράδυ, λίγο πριν η άνοιξη παραδώσει στη ζέστη του καλοκαιριού, η γλυκερία άνοιξε την παλιά ντουλάπα με τις κασέτες. Ήταν ένα ντουλάπι ξύλινο, βαμμένο λευκό, που είχε ξεφτύσει στις άκρες από τα χρόνια και τη χρήση. Στην επάνω ράφη, μέσα σε ένα κουτί από παπούτσια με το λογότυπο «Μήνος», υπήρχαν τυλιγμένες με λαστιχάκια οι πρόβες από το 72, από το 91, από το Παρίσι, από την Κύπρο. Κάθε μία με τίτλους γραμμένους με στυλό μπλε, σε γράμματα μικρά, σχεδόν ντροπαλά. Τεκές με σταύρο. Δοκιμή με μίκη, δίστομο. Χωρίς τίτλο, με λίνα. Δεν είπε λέξη. Έβγαλε την κασέτα με την επιγραφή «Ρεμπέτικο με τζουρά», άγνωστο. Την κοίταξε με μια σχεδόν παιδική περιέργεια. Τα χέρια της έτρεμαν ελαφρά, καθώς την έβαζε στο παλιό ραδιοκασετόφωνο της Sharp. Ο ήχος του κλικ αντίχησε στη σιγή του δωματίου σαν μυστική τελετή. Και τότε γέμισε ο χώρος με μια φωνή που ανήκε στην ίδια. Μια φωνή νέα, καθαρή, μα γεμάτη λαχτάρα. Δεν τραγουδούσε με τεχνική, τραγουδούσε με μια κραυγή. Μια κραυγή που δεν είχε υποθεί ποτέ επί σκηνής, ούτε σε στούντιο. Η φωνή έλεγε ένα ζεϊμπέκικο, χωρίς ρυθμό καθαρό, χωρίς στιχουργό γνωστό. Αλλά μέσα στους στίχους υπήρχε ένα όνομα, κάτι που κανείς δεν θα είχε προσέξει, αν δεν ήξερε. Εκεί, σε μια παύση, σχεδόν ψιθυριστά, η λέξη Αρίστος. Ήταν ένα όνομα που δεν είχε αναφερθεί ποτέ σε καμία συνέντευξη, κανένα βιογραφικό, καμία βραδιά αφιερωμένη. Και όμως, όταν την ψιθύριζε, ήταν σαν ολόκληρος ο κόσμος της να αλλάζει χρώμα. Τα φώτα να σβήνουν, οι τείχοι να γίνονται θάλασσα. Ο Αρίστος ήταν κάποιος που πέρασε από τη ζωή της σαν σκιά. Λένε πως τον γνώρισε σε μία περιοδεία στη Λάρισα, αρχές της δεκαετίας του 80. Ένας άνδρας που έπαιζε μπουζούκι στα διαλύματα, ποτέ επί σκηνής. Δεν ήθελε φώτα, ούτε χειροκρότημα. Κι όμως λέγεται πως εκείνος της έμαθε τα πιο σπάνια ρεμπέτικα, αυτά που δεν βρίσκεις σε βιβλία ή σε δίσκους. Αυτά που σώζονται μόνο στις αναπνοές των ανθρώπων. Κανείς δεν τον είδε ποτέ δίπλα της δημόσια. Μόνο μία φορά, σε ένα στιγμιότυπο από συναυλία στα Γιάννενα, διακρίνεται ένας άντρας με καπέλο στο παρασκήνιο. Η κάμερα τον πιάνει για 2 δευτερόλεπτα. Κοιτάζει τη γλυκερία, σαν να την αποχαιρετά. Κανείς δεν τον ξαναείδε. Έκτοτε, κάθε φορά που η γλυκερία τραγουδούσε «Το πέλαγο είναι βαθύ», ο τρόπος που έλεγε τη λέξη «χαμένος» άλλαζε. Έπαιρνε κάτι πιο βαρύ, κάτι που δεν ανήκε στους στίχους, αλλά στο σώμα της ίδιας. Κάτι που ίσως ούτε η ίδια δεν ήθελε να πει. Μα ο κόσμος άκουγε και σιωπούσε. Ένιωθε χωρίς να καταλαβαίνει. Το σπίτι της σήμερα μυρίζει λεβάντα και παλιό ξύλο. Οι κουρτίνες είναι λινές, διάφανες και κινούνται απαλά από το αεράκι που μπαίνει από το παράθυρο. Οι τοίχοι γεμάτοι κορνίζες, φωτογραφίες από συναυλίες, από βραβεύσεις, από ταξίδια στο Ισραήλ, στην Αμερική, στην πόλη, αλλά καμία φωτογραφία δεν δείχνει πραγματικά ποια είναι. Μόνο όταν περπατάει αργά στο διάδρομο, ακουμπώντας το χέρι της στον τοίχο, όπως κάποιος που προσπαθεί να θυμηθεί κάτι, αρχίζει να αποκαλύπτεται μια άλλη γλυκερία. Όχι η τραγουδίστρια, η γυναίκα. Κάθε μεσημέρι, την ίδια ώρα, στρώνει τραπέζι για 2. Πάντα 2 ποτήρια, 2 πιάτα, 2 σερβίτσια. Τρώει μόνη της, αλλά με κινήσεις σαν κάποιος να κάθεται απέναντι. Δεν λέει κουβέντα. Μόνο κοιτάζει το κενό πιάτο, σαν να περιμένει κάτι ή κάποιον. Και όταν πέφτει το σκοτάδι, φοράει ένα σάλι μπλε με χρυσαφένιες κλωστές,
δώρο από μια γιαγιά στη Δράμα πριν χρόνια και κάθεται στο μπαλκόνι με το φως χαμηλό και τη σιωπή να γεμίζει τον αέρα. Μερικές φορές, από μακριά, ακούγεται ένα τραγούδι της σε ραδιόφωνο. Ένας περαστικός της ηγοτραγουδάει και εκείνη, χωρίς να γυρίσει το κεφάλι, χαμογελάει ελαφρά. Όχι για τη δόξα, αλλά γιατί υπάρχει ακόμη κάτι στον κόσμο που θυμάται. Και τότε, για λίγα δευτερόλεπτα, ο χρόνος σταματά. Ούτε παρελθόν, ούτε παρόν, μόνο μια φωνή, δική της, να αιωρείται στον αέρα, ψιθυριστή, μισή μελωδία, μισή ανάμνηση. Και ο αναγνώστης μένει με την απορία. Ποιος ήταν ο Αρίστος, τι έγραφε στα τετράδια με το μολύβι και τι υπάρχει ακόμα κρυμμένο πίσω από τις σιωπές αυτής της γυναίκας που τραγούδισε για όλους, αλλά σώπασε για τον εαυτό της. Την επόμενη ημέρα, λίγο πριν δύσει ο ήλιος, η γλυκερία κατέβηκε στο υπόγειο. Ήταν ένας χώρος παλιός, γεμάτος χαρτόκουτα και ντουλάπια μεταλλικά, με μυρωδιά υγρασίας και χαρτιού ξεχασμένου στον χρόνο. Κανείς δεν πήγαινε εκεί, ούτε οι ανιψιοί της όταν την επισκέπτονταν, ούτε οι παλιοί συνεργάτες που ακόμη επέμεναν να της φέρνουν δώρα και αναμνήσεις από την εποχή των θριάμβων. Εκεί, στον πιο πίσω τοίχο, υπήρχε ένα σιδερένιο ντουλάπι με κλειδαριά παλιά, σχεδόν σκουριασμένη. Και μέσα του ένα τετράδιο. Το τετράδιο δεν είχε τίτλο. Μόνο ένα αρχικό, γαμ, γραμμένο με μελάνι, ξεθοριασμένο. Οι σελίδες γεμάτες λέξεις, αλλά καμία μελωδία. Ήταν σκέψεις, ίσως προσευχές. Κάθε μία από αυτές έμοιαζε σαν να προσπαθούσε να κατανοήσει κάτι που ποτέ δεν υπόθηκε. Λόγια που δεν τραγουδήθηκαν, γιατί δεν υπήρχε κοινό αρκετά σιωπηλό για να ακούσει. Στην 33η σελίδα, μία φράση επαναλαμβανόταν σαν μάντρα. «Δεν είμαι μόνο αυτό που θυμούνται». Και ήταν αλήθεια. Ο κόσμος τη θυμόταν για το «Μάνα μου και Παναγιά», για τις συναυλίες με τον Ταλάρα, για τη φωνή που μπορούσε να σηκώσει τον πόνο ενός λαού. Αλλά λίγοι γνώριζαν πως κάθε φορά που ανέβαινε στη σκηνή χρειαζόταν μια ώρα μόνη της, όχι για να προετοιμαστεί φωνητικά, αλλά για να αποσυνδεθεί από την πραγματική της θλίψη, για να φορέσει την εικόνα της γλυκερίας, όχι της γυναίκας, αλλά του συμβόλου. Κάποτε, το 1996, σε μία περιοδεία στην Αυστραλία, αρνήθηκε να βγει στη σκηνή. Όλοι νόμιζαν πως ήταν εξαντλημένη. Μα η αλήθεια ήταν διαφορετική. Στο πίσω μέρος του θεάτρου είχε εμφανιστεί ένας άντρας με ένα τζουρά στο χέρι. Δεν είπε τίποτα. Μόνο την κοίταξε και εξαφανίστηκε. Ήταν φαντασία ή μήπως ήταν ο Αρίστος? Έκτοτε, στις πιο απρόσμενες στιγμές, εμφανίζονταν άνθρωποι που της έλεγαν πως κάποτε γνώρισαν κάποιον που της έμοιαζε πολύ. Κάποιον που τραγουδούσε στα υπόγεια της Πλάκας ή στους καταβλισμούς της Συρίας ή σε ένα ναό στην Καπαδοκία. Και εκείνη δεν απαντούσε ποτέ. Μόνο ρωτούσε, είχε σημάδι στο αριστερό του χέρι. Οι περισσότεροι δεν καταλάβαιναν, μα όσοι ήξεραν απλώς σιωπούσαν. Η γλυκερία, παρόλο που γερνούσε, δεν έμοιαζε αδύναμη. Το βλέμμα της είχε μία αποφασιστικότητα σπάνια, μία αίσθηση πως κρατούσε ακόμα μυστικά, όχι για να προστατευτεί, αλλά γιατί πίστευε πως κάποια πράγματα δεν ανήκουν σε κανέναν άλλον. Μια φορά, σε μια συνέντευξη που ποτέ δεν δημοσιεύθηκε, της ζητήθηκε να πει τι θα ήθελε να γράφει, η τελευταία της ηχογράφηση. Χαμογέλασε και είπε «Να είναι κάτι που δεν έχω πει ούτε στον εαυτό μου». Υπήρχαν φήμες πως στο σπίτι της στη Σύρο υπήρχε ένα κρυφό στούντιο κάτω από το πάτωμα του σαλονιού. Λέγεται πως εκεί ηχογραφούσε κάθε χρόνο ένα τραγούδι, πάντα διαφορετικό, που δεν έπαιζε ποτέ. Κάποιοι ισχυρίζονται πως αν μαζευτούν όλα, αφηγούνται μία ιστορία. Όχι για τη γλυκερία, την τραγουδίστρια, αλλά για εκείνη που έμεινε πίσω όταν τα φώτα έσβησαν. Όσο περνούσε ο καιρός, όλο και λιγότεροι την αναζητούσαν. Οι παλιές της επιτυχίες έπαιζαν μόνο σε ραδιοφωνικούς σταθμούς νοσταλγίας. Οι νέοι τη γνώριζαν σαν όνομα, όχι σαν πρόσωπο. Και εκείνη στην ησυχία της δεν έμοιαζε να πονά γι' αυτό. Ίσως γιατί πάντα ήξερε
πως η πραγματική της ζωή δεν θα ήταν ποτέ δημόσια. Ίσως γιατί αυτό που ήθελε να αφήσει πίσω δεν ήταν τραγούδια, αλλά σιωπές. Σιωπές γεμάτες νόημα. Και τότε, μία νύχτα με πανσέλινο, κάποιος χτύπησε την πόρτα. Δεν είπε όνομα. Δεν κρατούσε λουλούδια ή κάμερα. Μόνο ένα μικρό πακέτο τυλιγμένο με εφημερίδα. Η γλυκερία το πήρε χωρίς λέξη, το άνοιξε και βρήκε μέσα μία φωτογραφία ασπρόμαυρη. Ήταν εκείνη, νέος άντρας δίπλα της, και η λέξη Αρίστος, γραμμένη πίσω, με παιδικά γράμματα. Τι σήμαινε αυτό? Ήταν κάποιο σημάδι? Ή απλώς κάποιος παλιός θαυμαστής με φαντασία? Δεν απάντησε ποτέ. Έκλεισε την πόρτα, κάθισε στο παλιό της πιάνο και άρχισε να παίζει μία μελωδία που κανείς δεν είχε ακούσει. Ο ήχος ήταν ήσυχος, σχεδόν σπασμένος, μα είχε μία ομορφιά που δεν εξηγείται, μόνο βιώνεται, και εκεί τελειώνει ή ίσως αρχίζει η ιστορία, με μία γυναίκα, μία μελωδία και ένα όνομα που ποτέ δεν ξεχάστηκε, γιατί κάποιες ζωές δεν είναι για να τις εξηγείς, είναι για να τις νιώθεις, στιγμή με στιγμή, όπως ένα τραγούδι που σταματά πριν το τελευταίο του ρεφρέν. Και εκεί, μέσα στη μισοσκότεινη σάλα, με το φως του φεγγαριού να σπάει σε λωρίδες από τις περσίδες, η μελωδία συνεχιζόταν, άλλοτε διστακτική, άλλοτε τολμηρή. Τα δάχτυλά της, λίγο τρεμάμενα, ακολουθούσαν τη μνήμη, όχι την παρτιτούρα. Δεν υπήρχε κοινό, ούτε χειροκρότημα, μόνο το ρολόι του τοίχου που σταμάτησε κάποια στιγμή χωρίς να το προσέξει κανείς. Στο τραπέζι, δίπλα στο ποτήρι με το νερό, υπήρχε ένα παλιό κουμπί από φόρεμα σκηνής, πορφυρό, μεταξωτό, ελαφρώς φθαρμένο. Κανείς δεν ήξερε από πού είχε πέσει, ούτε πότε το είχε κρατήσει εκεί. Και κάπου ανάμεσα στην τελευταία νότα και τη σιωπή που ακολούθησε υπήρξε μία ανάσα. Ίσως ανακούφισης, ίσως ανάμνησης, ίσως τίποτα από τα δύο. Ήταν μόνη, ή τουλάχιστον έτσι νόμιζε. Ο ήχος της νύχτας κάλυψε τα πάντα και μετά τίποτα. Ίσως κάτι.